Αυτό το έργο θα έπρεπε και γίνεται ήδη, θα έπρεπε να δώσει, και αν θέλετε, μια άλλη εποχή και σε μια άλλη πολύ μεγάλη ανάγκη της εποχής, το να ανοίξει επιτέλους η συζήτηση, και το κάνουμε αυτό με τον πιο δημόσιο τρόπο, με τον πιο, θα έλεγα, αποκαλυπτικό τρόπο και όπως ακριβώς αρμόζει στο σεβασμό που πρέπει να έχουμε στους πολίτες και στην λογοδοσία που πρέπει να έχουν τα δημόσια πρόσωπα. Να ανοίξει η συζήτηση λοιπόν για την ποιότητα του νερού. Να μην συζητάμε μόνο, γιατί δεκαετίες συζητάμε αν έχουμε νερό και αν ανοίγοντας τη βρύση τρέχει νερό. Το κρίσιμο ερώτημα, και αυτό είναι και ο λόγος που μαζί μας βρίσκεται και τον ευχαριστώ ο κύριος Τσέρκης, ο οποίος εκπροσωπεί τον Ιατρικό Σύλλογο Ρόδου, γιατί είναι ένα θέμα δημόσιας υγείας, πάρα πολύ σοβαρό. Σήμερα με την ιδιότητα του απερχόμενου συμβουλίου, του Γενικού Γραμματέα, νομίζω ότι θα αλλάξει η ιδιότητά του σύντομα. Γι' αυτό έλεγα ότι είναι μαζί μας ο κύριος Τσέργης και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί το θέμα της δημόσιας υγείας είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Ο σεβασμός, αλλά και ο τρόπος διαχείρισης και αντιμετώπισης αυτού του ζητήματος, ξαναλέω, πρέπει να γίνεται με όρους μέγιστου σεβασμού στην υποχρέωση λογοδοσίας και μέγιστου σεβασμού στους πολίτες. Τα χαρακτηριστικά λοιπόν των χημικών αναλύσεων, τα αποτελέσματα των χημικών αναλύσεων που αυτό το έργο παραδίδει του νερού, που αυτό το έργο παραδίδει στις δεξαμενές της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρευσης και Αποχέτευσης Ρόδου, της ΔΕΙΑΡ, θα αναρτώνται εδώ και θα είναι προσβάσιμα, είναι ήδη προσβάσιμα, γιατί είναι ήδη στον αέρα το site αυτό, θα αναρτώνται εδώ και ο κάθε πολίτης θα μπορεί, μπαίνοντας εδώ, να παίρνει κάποια τα βασικά χαρακτηριστικά, τα ποιοτικά χαρακτηριστικά από τις χημικές αναλύσεις. Από σήμερα λοιπόν είναι στον αέρα το site του Φράγματος Γαδουρά και οι πολίτες όλου του νησιού μπορούν να μπαίνουν μέσα και να ενημερώνονται για την ποιότητα του νερού που παραδίδεται. Το τελευταίο διάστημα, πρέπει να σας πω, και ενώ είχε ξεκινήσει αυτή η δουλειά, εξακολουθούμε δυστυχώς να έχουμε πολλές καταγγελίες σχετικά με την ποιότητα του νερού που έχει ο κόσμος στα σπίτια του. Είμαστε υπεύθυνοι και υπόλογοι, και σε αυτό δεν κρυβόμαστε ποτέ, για την ποιότητα του νερού που παραδίδουμε στις δεξαμενές της ΔΕΙΑΡ, στα δύο σημεία που κάνουμε παράδοση, που σας περιέγραψε και ο επικεφαλής της Επιτροπής Παρακολούθησης και του έργου και της συνεργασίας μας με τη Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυψης και Αποχέτευσης, ο κύριος Λιμπερόπουλος. Την ποιότητα αυτού του νερού εμείς την εγγυόμαστε. Τα δε στοιχεία αυτού του νερού, τα δε στοιχεία, αυτή είναι η δική μας πολιτική ταυτότητα. Είναι στο διαδίκτυο, προσβάσιμα σε όλους τους πολίτες. Η αντιμετώπιση των θεμάτων δημόσιας υγείας με αυτόν τον τρόπο, τον πιο διάφανο, τον πιο δημόσιο, είναι ένα στοιχείο δημοκρατίας, είναι στοιχείο πολιτισμού, είναι στοιχείο σεβασμού, είναι στοιχείο, αν θέλετε, απόλυτης υιοθέτησης της δημόσιας λογοδοσίας και βεβαίως ένα στοιχείο που δείχνει πολύ μεγάλο σεβασμό στους πολίτες, που σε αυτό το ζήτημα του νερού καταλαβαίνουμε, κατανοούμε ότι τα προηγούμενα χρόνια δεν είχε το επίπεδο του σεβασμού που άξιζε. Είναι ένα έργο πνοής, ένα έργο υποδομής για το νησί της Ρόδου. Εξασφαλίζουμε μία συνεργασία για να εγγυηθούμε τα ποιοτικά χαρακτηριστικά της υδροδότησης του νησιού της Ρόδου. Είναι σημαντικό, διότι όλοι μας τα προηγούμενα χρόνια και ειδικά όταν είχαμε την αλλαγή του νερού που ουσιαστικά ήρθε από το φράγμα του Γαδουρά στα σπίτια μας, αντιληφθήκαμε τη γευστική αλλαγή στο νερό και υπήρχε η ανασφάλεια το τι ποιότητας νερού είναι αυτή που καταναλώνουμε. Υπήρχε και ένα καλοκαίρι, πριν το καλοκαίρι δεν με απατάει η μνήμη μου, με διάφορα κρούσματα γαστρεντερίτιδας,
που πολλοί έτρεξαν να το αποδώσουν στο νερό, παρόλο τις ελέγχους που γίνανε και ποτέ δεν αποδείχθηκε τίποτα. Όλες αυτές λοιπόν οι υποψίες που υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια και που ενδεχομένως να υπάρχουν και μέχρι σήμερα, με την ανοιχτή διακυβέρνηση, με την λειτουργία του site και με την ξενάγηση, την εικονική που είδα μέσω της ιστοσελίδας, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος, γιατί αυτή η ποιοτική ανάλυση στο χαρακτηριστικό του νερού και από άποψη χημικής, αλλά ειδικά από άποψη μικροβιολογικής, είναι αυτή που μας καθησυχάζει και μπορούμε να πάσα ώρα και στιγμή να το δούμε η δίσωμαση, το πόσο καλό είναι το νερό που καταναλώνουμε.